Λέγεται Μουχαμάρα. Μουχαμάρα είπες λέγεται. Γεια σας, Κωνσταντίνος εδώ. Σήμερα θέλω να πάμε να δοκιμάσουμε ένα μαγαζί που το βλέπω καιρό εδώ κοντά στην Κυψέλη και από ό,τι έχω δει έχει συριακή κουζίνα. Έχει και συριακό αριθμό. Οπότε πάμε μαζί να το δοκιμάσουμε. Έχω σκάσει αυτό το βγάλω. Γενικά αυτές τις μέρες το Μάιο είναι η μία μέρα να φορέσει μαγιό και η άλλη να πάρει ομπρέλα. Δεν ξέρεις τι θα κάνεις. Τώρα έχω σκάσει. Ωραία, και τώρα που δεν ζεσταίνουμε, πάμε. Οχ, μια γάτα. Η ποντίκη είναι. Μεταξύ μας τώρα δεν είναι και πολύ ψηλό το κτίριο. Ωραία, φτάσαμε. Βλέπω τον κατάλογο και επανέρχομαι. Ωραία, για αρχή παράγγειλα μια λεμονάδα που λέει ότι είναι με δυόσμο και λάιμ. Πάμε να τη δοκιμάσουμε. Είναι πολύ ωραία. Έχει έντονη γεύση δυόσμου. Θα δοκιμάσεις. Σ' αρέσει? Πολύ ξινή. Λεμονάδα είναι, ξύνο πρέπει να είναι. Ωραία, και από φαγητά εγώ παράγγειλα μια ποικιλία με φαλάφελ και μεζέδε και ο κάμεραμαν επιτέλους θα φάει γι' αυτός κάτι. Παράγγειλε ένα γλυκό, θα το δούμε σε λίγο, μόλις έρθουν. Ήρθαν τα δικά μου. Αυτά είναι τα φαλάφελ. Είναι διαφορετικά από τα άλλα φαλάφελ, τα φαλάφελ της Συρίας. Μοιάζει με ντόνατ. Τον ορόβηθο. Τα έχουν κάνει έτσι, γενικά τα κάνουν έτσι στη Συρία για να είναι full τραγανά, για να ψήνεται καλά και το μέσα. Και όντως είναι full τραγανό. Και μέσα όμως είναι ζουμερό. Το βουτάω και αρχή και εδώ στο τυπάκι που έχει με γιαούρτι. Και αυτά εδώ πέρα είναι μεζέδες. Λοιπόν, το πρώτο είναι χούμους, δηλαδή ρεβίθια με ταχίνι. Το δεύτερο είναι καυτερό, μας είπαν, και λέγεται μουχαμάρα. Είναι πικάντικη σάλτσα με κόκκινη πιπεριά, ροδόσταμο και κόκκινο πιπέρι Ανατολής. Μουχαμάρα είπες λέγεται. Μουχαμάρα. Είναι το ροδόσταμο. Δεν έχω ιδέα. Και το τελευταίο λέγεται μουτάμπαλ. Είναι καπνιστή μελιτζάνα, ταχίνι και γιαούρτι. Ωραία, ήρθε και το γλυκό του κάμεραμαν που είναι κανταΐφι Δαμασκού. Το δοκιμάζει και μας λέει και τη γνώμη του. Τι είχε γίνει, γιατί διάβασα το κανταΐφι Δαμασκού, συνήθως είναι με τυρί μέσα. Οκ, και αυτό. Και τώρα είναι με φιστίκι, είναι με ξηρούς καρπούς, έχει δύο εκδοχές. Οκ, άρα θα δοκιμάσει τη μία εκδοχή από το κανταΐφι Δαμασκού. Ωραία. Δοκιμάζουμε πρώτα χούμους. Είναι πολύ smooth, είναι ωραίο. Δεύτερο, αυτό που μάλλον θα μου αρέσει πολύ γιατί είναι καυτερό. Η μουχαμάρα. Βασικά, είναι ωραίο, είναι όσο καυτερό πρέπει, αλλά δεν είναι ωραίο έτσι σκέτο να το φας αυτό. Θα είναι ωραίο μετά που θα βουτήξω τα φαλάφελ, γιατί μόνο του είναι λίγο αδιάφορο. Και τελευταίο, αυτό με τη μελιτζάνα και το γιαούρτι. Είναι σαν να έχεις πάρει γιαούρτι και πολύ λίγη μελιτζάνο σαλάτα και να έχεις βάλει μέσα. Ωραίο γι' αυτό. Θα δούμε βέβαια πιο καλά βουτώντας. Χούμους, το πιο κλασικό τώρα. Εντάξει, χούμους με φαλάφελ, το πιο κλασικό. Είναι οκ, είναι τέλειο. Πάντα είναι τέλειο. Δεν είναι χούμους, είναι famous. Τι? Θα σου απολύσω. Και το άλλο, με τη μελιτζάνα τώρα και με το φαλάφελ. Είναι και αυτό πολύ ωραίο. Νομίζω το αγαπημένα μου είναι αυτά τα δύο. Και ας μου αρέσουν τα καυτερά, αυτό ήταν λίγο πιο αδιάφορο. Το νομίζω το συνδυάζα μαζί και με τα άλλα δύο. Δηλαδή, να κάνω αυτό. Για να έχω και καυτερό και τη γεύση. Τώρα μάλιστα. Τώρα πήραμε και την τέλεια γεύση και την δροσιά από τα άλλα, αλλά και το καυτερό στοιχείο που μου αρέσει από το μεσαίο. Οπότε προτείνω αυτά τα δύο και εδώ πέρα dip, άμα σου αρέσει τα καυτερά. Δώσε μου να δοκιμάσω τώρα και από το δικό σου. Πάρε. Εσένα σου άρεσε? Ναι, ωραία ήταν. Για να δοκιμάσω κι εγώ. Έχει έντονη γεύση έτσι βουτύρο που μου αρέσει. Και το φυσικό και γίνεις μου αρέσει πολύ. Γενικά εμένα δεν μου αρέσει καθόλου τα σιροπιαστά. Δεν έχει πολύ σιρόπι. Αυτό είναι όσο. Δεν έχει πολύ σιρόπι. Οπότε θα το έτρωγα. Μας έφεραν και σπιτάκια για να βουτάμε εδώ πέρα. Fun fact, η Δαμασκός είναι η πιο παλιά συνεχόμενα κατοικημένη πρωτεύουσα στον κόσμο. Κατοικείται από το 10.000 π.Χ. Πρέπει να πάμε μια μέρα. Δεν πληρώνουμε αρκετά γι' αυτό. Βασικά δεν πληρώνεσαι καθόλου. Κάνει solo travel. Ωραία, έσκασα
Αυτή η μερίδα είναι τέλεια άμα πεινάτε πολύ για ένα άτομο ή για δύο για να μοιραστείτε για να φάτε λίγο. Και ο κάμεραμάν από ό,τι βλέπω το έφαγε όλο, οπότε του άρεσε. Ναι. Ωραία, επιστρέψαμε πάλι στο πεδίο του Άρεος που κάναμε και την αρχή. Το μαγαζί ήταν πολύ ωραίο. Γενικά, είδατε να πηγαίνετε σε μαγαζιά που περνάτε καθημερινά και λέτε «Α, πότε θα πάω». Μπορεί να είναι πολύ ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε και subscribe για περισσότερα. Και μέχρι το επόμενο, μάλλον είναι την επόμενη Πέμπτη. Bye! Καλά, την επόμενη.